Ο Γερμανός έπαρχος ακούει στο όνομα Horst Reichenbach και έρχεται στην Ελλάδα ως επικεφαλής μιας στρατιάς τεχνοκρατών. Δίπλα του, εκατοντάδες γκρίζα κουστούμια της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου τοποθετούνται στα σημαντικότερα υπουργεία της χώρας. The task force is then, so to speak, the vehicle in order to bring the member states, the IMF, the OECD and others into the picture. Ο έλεγχος της χώρας από ξένα και ελληνικά οικονομικά συμφέροντα επιτυγχάνεται κυρίως μέσα από 2 δανειακές συμβάσεις. Στόχος, να επιβληθούν οι όροι των δανειστών και να μετατραπεί η δουλειά σε δουλεία. Οι εργασιακές σχέσεις επιστρέφουν στο 19ο αιώνα. Για να περάσουν όμως αυτές οι ρυθμίσεις, απαιτείται ένα ακόμη πραξικόπημα. Αυτή τη φορά κοινοβουλευτικό. Η πρώτη δανειακή σύμβαση δεν ήρθε ποτέ για κύρωση στη Βουλή. Κατατέθηκε και ποτέ δεν κυρώθηκε. Πράγμα που είναι ευθέως αντισυνταγματικό. Η δεύτερη ήρθε 3 φορές στη Βουλή ως σχέδιο. Προφανώς γιατί οι δανειστές μας ζητούσαν μικρές αλλαγές και ήθελαν να έχουν την προέγκριση βάσει του σχεδίου αυτού. Επομένως, φαίνεται καθαρά σε αυτή την περίπτωση η πρόθεση των πολιτικών ηγετών μας να μην εφαρμόζουν το Σύνταγμα, αλλά τις πολιτικές εντολές που παίρνουν απ' έξω. Όσοι τολμούν όμως να μιλήσουν για κοινοβουλευτικό πραξικόπημα, όπως και όσοι αμφισβητούν την πολιτική της κυβέρνησης και της Τρόικας, βαφτίζονται λαϊκιστές. Πραξικόπημα. Το έχουμε ξαναζήσει στην Αργεντινή. Θράσος. Ήβρι. Το να μιλάτε για πραξικόπημα επειδή η κυβέρνηση ευρυτά της πλειοψηφίας εισηγείται το χαρακτηρισμό ενός νομοσχεδίου ως κατεπήγοντος κατ' εφαρμογή του συντάγματος. Θα ζητήσετε συγγνώμη για αυτή την ύβρητη θεσμική. Είστε ο εκπρόσωπος της Ελλάδας της δραχμής, της Ελλάδας της φτώχειας, της Ελλάδας της ταπείνωσης. Εσείς προσωπικά και άλλοι όμοιοι με εσάς. Η ιδεολογική τρομοκρατία κλιμακώνεται. Τα κυρίαρχα μέσα ενημέρωσης εκβιάζουν τους πολίτες ότι αν δεν δεχθούν τις δανειακές συμβάσεις, τα ράφια των σούπερ μάρκετ θα αδειάσουν και η χώρα θα επιστρέψει στην εποχή των σπηλαίων. Θα έρθει το χάος. Η Ελλάδα θα κατρακυλήσει στον τρίτο κόσμο. Δελτίο στα τρόφιμα, δελτίο στο πετρέλαιο. Μιλάμε για μια μεταπολεμική Ελλάδα. Έχοντας καταλύσει τη δημοκρατία, οι κυβερνήσεις ετοιμάζονται για την εκποίηση της δημόσιας περιουσίας και ξεκινούν με μια δοκιμασμένη συνταγή. Μετατρέπουν τους δημόσιους υπαλλήλους και το δημόσιο τομέα σε αποδιοπομπαίο τράγο της κρίσης. Η απάντηση στις ιδιωτικοποιήσεις όμως δεν μπορεί να είναι η επιστροφή στην κατάσταση που μας έφερε ως εδώ. Στόχος είναι πάντα η δημόσια περιουσία να ελέγχεται από αυτούς που τη δημιούργησαν, τους εργαζόμενους. Θα μπορέσει ο σημερινός άνθρωπος να υπερβεί τη φυσική του ροπή προς την αδράνεια, την ησυχία. Αν στο Θουκυδίδης το είχε πει αυτό. Ή η ελευθερία ή η ησυχία πρέπει να διαλέξετε. Είτε είσαστε ελεύθεροι είτε είσαστε ήσυχοι. Τα δύο μαζί δεν γίνονται.